Με απόλυτη επιτυχία ολοκληρώθηκαν οι 18η Πανελλήνιοι ναυτοπροσκοπικοί ιστιοπλοϊκοί αγώνες. Το θέαμα που προσέφεραν τα 25 πληρώματα ήταν εντυπωσιακό. 3, 2, 1. Με φόντο το απέραντο γαλάζιο και το λαμπερό ήλιο, τα σκάφη άνοιξαν πανιά στο Δέλτα Φαλήρου. Η περιπέτεια των 18ων Πανελλήνιων ναυτοπροσκοπικών ιστιοπλοϊκών αγώνων ξεκίνησε. Πάνω από 25 ναυτοπροσκοπικές λέμπη με πληρώματα που ξεπερνούσαν τα 200 άτομα αλλά και διάφορα άλλα παραδοσιακά ιστιοφόρα σκάφη δάμασαν τα κύματα το περασμένο Σαββατοκύριακο προσφέροντας εντυπωσιακό θέαμα. Ένας μοναδικός αγώνας στον οποίο συμμετείχαν και άθλητες ιστιοπλοείας της ομάδας Hellenic Special Olympics. Στον αγώνα που διοργάνωσε το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων, η πλειοψηφία των λέμπων που συμμετείχαν ήταν δεκάκοπες παραδοσιακές φαλενίδες τύπου Λάτης Τριάρμενος και πρόσφατα χαρακτηρίστηκαν από το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής ως παραδοσιακά σκάφη. Η συστηματική ενασχόληση των προσκόπων με τη θάλασσα ξεκίνησε το 1913, όπου και ιδρύθηκε η ειδικότητα των αυτοπροσκόπων, με σκοπό την αγωγή παιδιών και νέων μέσα από την εξοικείωση με τη θάλασσα και την ελληνική ναυτική παράδοση.